Ιώτα από κέντρο Χιού. Λαμβάνει επικεφαλής Γιώτα. Έχουμε πυρκαγιά στην περιοχή Αλικοφά. Η φωτιά από πληροφορίες έχει περάσει τον δρόμο και κινείται προς Παλιό Καταράκτη. Να μεταβείτε. Έχω φτάσει στον τόπο του συμβάντος. Δεν βλέπω κάτι αυτή τη στιγμή. Ξεκινάμε να κάνουμε αντιπυρική ζώνη από βόρεια προς
φαρδιά κάνει δουλειά. Έτσι, κάτσε. Έλα, κάνε τα χέρια σου. Έτσι, έτσι. Παίρνετε τα πιάρια. Να αποχωρήσουν τα εργαλεία πίσω. Έλα. Σηκώσε να κάτσει. Τα εργαλεία πίσω. Σηκώσε εδώ τον βολικά να κάτσει. Εδώ πονώ. Όχι, όχι, εσύ. Σήκωσε λίγο. Δώστε το χέρι από πίσω. Ποιο, από πίσω. Τι να σε πει, πάμε. Έλα. Μπορεί να κάνεις το παιδί. Φαντήσω. Σαπλώσε τον, μόνο τον κόλλο μου. Από πίσω τα ίδια κάνουμε. Τα χέρια σας έτσι, βέβαια. Πάμε. Θέματα τα κάνουμε το μαλάκα. Η ομάδα έχει αποφευθεί και ο τραυματίας είναι ασφαλής. Νίκο, θα κάνουμε κατάσταση, τι θα Η κάνουμε. ομάδα Α χρησιμοποίησε το πυροσβεστικό, υπάρχει πυρκαγιά. Νότια στη ζώνη. Παιδιά, δώστε σε δεν το έκανα. Βάλε το τώρα εσύ. Κάτι, πέρα λίγο. Ζώνη. Τι κάνεις ρε, τι κάνεις, θα λίγο κομπλάρεις στη σωλήνα. Δεν είναι, έτσι. Ο αυλοφόρος είναι όπως το νερό. Ο Αποστόλης σαν αυλοφόρος. Θα το βοηθήσουμε. Πάμε. Ωραία, πάμε. Αυλοφόροι, έχουμε και νέο κομμάτι μέτωπα από κάτω μας. Ανατολικά μας, Αποστόλη. Καθάρισε και πάμε. Αποστόλη, καλά είναι, Αποστόλη. Πάμε. Πάμε εκεί. Θέλω ένα φτιάρι να φέρει και ένα αυτό ήταν, μπράβο, εντάξει, έχει κάνει φωτιά. Έλα ρε φίλα, σε παρακαλώ, πήγαινε μαζί να σου δείξει. Πήγαινε να σου δείξει που είναι. Το νερό εντάξει είναι, Αποστόλη. Ωραία. Ωραία, μια χαρά. Το νερό. Νίκο. Κόψε τον είναι, κόψε το νερό, Νίκο. Κόψε νερό. Ένα ρε, αρκεύματο είναι. Θα τα ασφαλίσουμε, παιδιά. Νίκο. Επικεφαλής από την ομάδα Α, τα δικά μας κομμάτια ανατολικά είναι κατασβεσμένα. Κομμαδάκι άρτα ασφαλίζεται με χώμα. Ελήφθη επικεφαλής Γιώτα. Πώς πάει, 32-15.
Εγώ οφείλω να πω ότι εντυπωσιάστηκα και από την ζώνη που κάνατε σήμερα το πρωί χθες, αλλά και στη συνέχεια από αυτό που κάνετε μέχρι εκεί. Πραγματικά μπορώ να πω ότι μια πυρκαγιά η οποία είναι υπό συνθήκες μετεωρολογικές τέτοιες, όταν φτάσει εδώ σβήνει από μόνη, χωρίς να χρειάζεται να την ελέγξει κανένας. Εκτός αυτού όμως, μπορώ να πω και εσείς θέλω να το επιβεβαιώσετε ότι από την παραμονή και την εκπαίδευση των κυρίων που ήρθαν από την ΕΜΑΚ, πραγματικά ωφεληθήκαμε και πήραμε πάρα πολλά. Οφείλουμε να τους πούμε τις θερμές ευχαριστίες μας, οφείλουμε να τους πούμε ότι πραγματικά μας προσέφεραν πολλά και οφείλουμε να τους πούμε ότι ευχόμαστε να τους πούμε σύντομα, όχι σε φωτιά φυσικά, για άλλη μια φορά που να έρθουν για διακοπές ή οτιδήποτε άλλο. Θα ήθελα απευθυνόμενος σε εσάς, εκτός από τα συγχαρητήρια που είπα, συνεχή από εδώ και μπρος και ιδίως από το Πάσχα και μετά, η επαγρύπνηση και η συνεχή συνεργασία και επικοινωνία μαζί με την πυροσβεστική και όχι μόνο και με το Δήμο και με τους υπόλοιπους εθελοντές, έτσι ώστε φέτος να έχουμε ένα λιγότερο οδυνηρό καλοκαίρι από ό,τι είχαμε πέρυσι. Δευτέρα συνεχίζουμε εμείς τη δικιά μας εκπαίδευση. Η εκπαίδευση θα είναι 8 το πρωί με 2 το μεσημέρι. Το λέω αυτό γιατί από εσάς όποιος θέλει να παρακολουθήσει ευχαρίστως. Το ίδιο θα πω και στους άλλους. Οι ώρες είναι δηλαδή δύσκολες, αλλά ο καθένας έχει πρόβλημα. Για άλλη μια φορά τις ευχαριστίες μας στους κυρίους πυραγούς και σας δίνω το λόγο να δείτε εσείς. Η άσκηση εμένα με ικανοποίησε και μακάρι να έχουμε τέτοια γεγονότα πολύ πιο συχνά και από τις άλλες ομάδες, ούτως ώστε να είμαστε έτοιμοι να αντιμετωπίσουμε τον πρώτο παρουσιαστή. Σας ευχαριστώ πολύ. Θα πούμε και εμείς μια κουβέντα με τη σειρά μας. Καταρχήν, 6 μέρες που βρισκόμαστε στο νησί, δεχτήκαμε φοβερή φιλοξενία τόσο από τη διοίκηση πυροσβεστικής όσο και από τον κάθε ένα από εσάς. Πολύ σημαντικό για μας. Είμαστε χαρούμενοι πάρα πολύ με το αποτέλεσμα. Είμαι πολύ ικανοποιημένος με αυτό που βλέπω. Το έργο που προσφέρετε, κύριοι, εσείς ως εθελοντές είναι πολύτιμο και σίγουρα στη συνεργασία πάντα με την πυροσβεστική υπηρεσία αρχείου να είσαστε κοντά στην πρώτη γραμμή. Είσαστε, το γνωρίζω, πάντα ύστερα από την καθοδήγηση της πυροσβεστικής για οποιαδήποτε καταστροφή που εύχομαι να μην ξαναυπάρχει συμβεί. Συνεχίστε την εκπαίδευση. Ελπίζω να δώσαμε ένα λιθαράκι, κάποιες γνώσεις. Αυτός ήταν και ο σκοπός που βρεθήκαμε εδώ με τον κύριο Λούρβα. Και χαρά μας να ξαναβρεθούμε εδώ για οποιοδήποτε λόγο. Έστω και για διακοπές. Να προσθέσω κάτι. Πρέπει να συγκεκριμένα, εκτός από όλους τους υπόλοιπους, να δώσουμε τα συγχαρητήριά μας και τα μπράβο μας, γιατί πολλές φορές χρειάζεται να το ακούει κάποιος αυτό, στον πρόεδρο τον κύριο Τζούμα και στον αντιπρόεδρο, ειδικά όμως τον πρόεδρο τον κύριο Τζούμα, γιατί κατά τη γνώμη μου τουλάχιστον ήταν ο θεμέλιος λίθος και ο κινητήρια μηχανή που καταφέρατε όλα τούτα εδώ και να βρίσκονται τα παιδιά αυτά εδώ. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε. Γεια σου.